Ελάτε, κύριε Γιωργαντά, έχετε το λόγο. Αγαπητέ κύριε Λάπα, πρώτος κανόνας των υπηρετούντων το δίκαιο και τους κανόνες του δικαίου είναι να σέβεται και τους κανόνες και τους κανονισμούς, μέσα στους οποίους είναι και το ωράριο, είναι και ο χρόνος. Λοιπόν, εγώ μέσα στο χρόνο μου θα προσπαθήσω να δώσω μία άλλη διάσταση, είτε νομική είτε πολιτική, ερμηνεύστε την όπως θέλετε. Κύριοι συνάδελφοι του ΣΥΡΙΖΑ και των ΑΝΕΛ, σήμερα το βράδυ θα ψηφίσετε για τη μη άσκηση δίωξης κατά των 10 εμπλεκομένων προσώπων, τα οποία κατηγορήσατε με αυτόν τον απροκάλυπτο τρόπο, με αυτόν τον εύκολο τρόπο, με αυτά τα ασύστολα ψεύδη, πάρα πολύ εύκολα πριν από 3 μήνες. Σήμερα το βράδυ θα ψηφίσετε τη μη άσκηση δίωξης κατά των 10 αυτών ατόμων. Εγκλωβισμένοι σε αυτό το στοιχείο, ανακαλύψατε πάλι, είστε καλοί σε αυτό, ένα εφεύρημα. Το εφεύρημα είναι εμείς δεν ασκούμε δίωξη λόγω αναρμοδιότητάς μας, αλλά στέλνουμε την υπόθεση στην τακτική δικαιοσύνη για να πράξει τα δέοντα, για να αφαιθεί η εικόνα ότι η δικαιοσύνη θα αναλάβει και θα περιλάβει αυτούς τους 10. Λοιπόν, για να συνεννοούμαστε. Κανόνας πρώτος. Η δικαιοσύνη, η ελληνική τακτική δικαιοσύνη, δεν χρειάζεται άδεια από κανέναν για να ασκήσει τις αρμοδιότητές της. Από κανέναν. Όπου έχει αρμοδιότητα εκ του νόμου και εκ του συντάγματος, οι δικαστικοί λειτουργοί την ασκούνε μόνοι τους, χωρίς να περιμένουν κανένα πράσινο φως από τη Βουλή, όπως ακούστηκε νωρίτερα εδώ. Κανόνας δεύτερος. Καμία διαδικασία αναπομπής δεν προβλέπεται. Δεν υπάρχει. Δεν δικαιούται η Βουλή να στείλει πίσω στη δικαιοσύνη, δεν προβλέπεται θεσμικά πίσω στη δικαιοσύνη φάκελο που της έστειλε ήδη η δικαιοσύνη. Η δικαιοσύνη, τη νομική υπαγωγή επί των συγκεκριμένων αδικημάτων και επί των συγκεκριμένων προσώπων την έκανε με την αποστολή του φακέλου εδώ. Και εκεί είπε τα εξής ξεκάθαρα. Νομιμοποίησε εσόδων από εγκληματική δραστηριότητα. Αρμοδιότητα τακτικής δικαιοσύνης, το κρατώ και προχωρώ σε ανακριτικές πράξεις. Ήδη πληροφορούμαστε ότι έχουν διεκπαιρωθεί αρκετές από αυτές. Ερώτημα προς τους συναδέλφους που σήμερα θα ψηφίσουν για την νομιμοποίηση εσόδων από εγκληματική δραστηριότητα για να πάει στην τακτική δικαιοσύνη. Μα καλά, ό,τι κάνει η τακτική δικαιοσύνη μέχρι σήμερα, αυτές οι ανακριτικές πράξεις που έχουν γίνει, αυτοί οι λογαριασμοί που άνοιξαν, από ό,τι μάθαμε, παράνομα τα έκανε η δικαιοσύνη. Δεν είχε αρμοδιότητα. Τη τη δίνουμε τώρα εμείς. Για ποιο λόγο την νομιμοποίηση εσόδων από εγκληματική δραστηριότητα την έχετε συμπεριλάβει μέσα στα αδικήματα? Εάν η εισαγγελέα τη διαφορά στι κατηγορίε του φακέλου είχε μία κατηγορία, είχε μόνο την νομιμοποίηση, θα μα την έστελνε στη Βουλή? Μας έστειλε ποτέ στη Βουλή ερώτημα για την νομιμοποίηση εσόδων από εγκληματική δραστηριότητα ή εισαγγελέας διαφοράς? Όχι. Προχωράει και κάνει τη δουλειά της και βεβαίως θα έχει ενδιαφέρον να μάθουμε αν έχουμε και κανένα έβριμα. Έτσι όπως το Υπουργείο Δικαιοσύνης συνηθίζει να βγάζει ανακοινώσεις τελευταία για την πορεία ποινικών υποθέσεων, θα μπορούσε να μας πει, θα ενδιέφερε φαντάζομαι, 2 πρώην πρωθυπουργοί και 8 πρώην υπουργοί στους οποίους έχουμε έρευνα λογαριασμών, αν υπάρχει κανένα έβριμα, το οποίο ίσως θα άλλαζε και όλο το περιβάλλον, όλη την ατμόσφαιρα. Δεν έχουμε κάποια ενημέρωση επί αυτού. Δεν θέλω να υποθέσω ότι είναι επιλεκτική η ενημέρωση που γίνεται για την υπόθεση αυτή από το Υπουργείο Δικαιοσύνης. Άρα λοιπόν, η δικαιοσύνη έκανε τη νομική υπαγωγή όταν έστειλε σε εμάς το φάκελο και κράτησε για να εξετάσει ό,τι ήταν δικιά της αρμοδιότητας. Εσείς όμως, στο θέμα της αρμοδιότητας, όταν κάνατε την πρόταση για τη σύσταση της Προκαταρκτικής Επιτροπής, είχατε μια συγκεκριμένη αιτιολόγηση. Ξέρετε, κύριε Λάπα, τι έλεγε αυτή η αιτιολόγηση? Στη σελίδα 7 της πρότασής σας, ότι η Ολομέλεια είχε 3 δυνατότητες τότε. Δυνατότητα πρώτη, να αναθέσει σε τριμελές γνωμοδοτικό συμβούλιο το νομικό έλεγχο των στοιχείων της κατηγορίας και της αξιολόγησης της ουσιαστικής βασιμότητας. Δεν το πράξατε, κακώς δεν το πράξατε ίσως, αλλά εν πάση περιπτώσει δικιά σας η ευθύνη. Ακούστε. Δεύτερη επιλογή,
να συστήσει ειδική κοινοβουλευτική επιτροπή για τη διενέργεια προκαταρτικής εξέτασης και τρίτη, η ίδια να αποφανθεί άμεσα λόγω του πρόδειλου χαρακτήρα της κρίσης για την αποζευτική προθεσμία ή για την αρμοδιότητα της τακτικής ποινικής δικαιοσύνης. Συνομολογείται ότι αυτή τη δυνατότητα την είχατε ήδη από την πρώτη ολομέλεια. Για ποιο λόγο δεν την ασκήσατε τότε? Τι καινούριο προέκυψε από αυτές τις συνεδριάσεις, ποια ουσιαστική έρευνα έγινε, τι καινούριο εισφέρθηκε σε αυτή τη δικογραφία, το οποίο να αλλάξει τη στάση σας? Αυτό περί αρμοδιότητας δεν το ξέρατε στην πρώτη συνεδρίαση? Μπορούσατε την πρώτη συνεδρίαση να το πείτε ως επιλογή. Είχατε επιλογή ως ολομέλεια, όπως κάνατε με την απιστία. Γιατί δεν το κάνατε στην πρώτη συνεδρίαση? Τι καινούργια έγινε σε αυτές τις 10 συνεδριάσεις? Τι καινούργια έγινε με αυτές τις 30 ώρες εργασιών της Επιτροπής, το οποίο να δικαιολογεί τώρα την πρόταση έτσι όπως έρχεται αυτή τη στιγμή? Εσείς τι κάνατε σε αυτές τις συνεδριάσεις? Είχατε τη δυνατότητα, είχατε μάλλον την υποχρέωση με βάση την απόφαση, έτσι όπως εσείς ως πλειοψηφία την ορίσατε, να εξετάσετε τα πραγματικά ζητήματα του χρόνου, του τρόπου και της αμεσότητας των πράξεων. Έτσι ακριβώς το λέτε. Αυτά βεβαίως, αν ήταν μόνο ο χρόνος και ο τρόπος, όπως τώρα τον προσπαθήσατε να τον ιδεολογήσετε κάποιοι από εσάς, θα μπορούσε από την πρώτη συνεδρίαση να λυθεί. Εσείς ενώ κάνατε μια επιτροπή για να δείτε όλα αυτά τα ουσιαστικά ζητήματα, δεν κάνατε τίποτα εξ αυτών, και το σημαντικότερο από όλων, που είναι το μόνο που ακούει ο ελληνικός λαός. Δεν επιτρέψατε την ουσιαστική διερεύνηση της υπόθεσης, αποφύγατε να έρθουν οι μάρτυρες με όποιον τρόπο επέλεγε η πλειοψηφία στην Επιτροπή για να καταθέσουν, και αυτή τη στιγμή τα μοναδικά αποδεικτικά στοιχεία σε βάρος των 10 εμπλεκομένων προσώπων που είναι οι καταθέσεις αυτών των μαρτύρων έχουν μείνει στο σκοτάδι. Αρνηθήκατε, ενώ ήσασταν η πλειοψηφία, ενώ είχατε τη δυνατότητα να οδηγήσετε εσείς εκεί που θέλετε την Επιτροπή με τις αποφάσεις και με τα απορρίμματά σας, αρνηθήκατε, φοβηθήκατε, παραλείψατε, κρύψατε τους μάρτυρες. Είμαστε εδώ μετά από 3,5 μήνες και ο ελληνικός λαός δεν έχει τη δυνατότητα να πληροφορηθεί αν αξιολογείται ως αξιόπιστη η κατάσταση αυτών των μαρτύρων, αν υπάρχουν άλλα τα στοιχεία που να συνδέουν αυτούς τους μάρτυρες με άλλα ευρήματα, και γενικότερα έχουμε μια θολή εικόνα η οποία έχει δημιουργηθεί από εσάς σκοπίμως, και γι' αυτό το λόγο λέμε ότι υπηρετείτε πολιτικές σκοπιμότητες. Θα κάνω ένα απλό ερώτημα για σήμερα για τις 10 κάλπες. Κύριε Λάπα, αν είστε η Βουλή, είναι αναρμόδια για τον κύριο Πικραμένο, είναι δυνατόν να είναι αρμόδια για τον κύριο Σαμαρά? Ένα είναι το ερώτημα όπως το θέτετε. Υπάρχει ή δεν υπάρχει αρμοδιότητα? Γιατί θέλουμε 10 κάλπες? Γιατί βλέπουμε ότι θέλουμε τα ονόματα και των 10 σε μία κάλπη? Σε κάθε κάλπη το όνομα του καθενός να περνάει αυτή η εικόνα έξω. Αν είναι κάποιος, αν είναι για τον έναν υπουργό αναρμόδια η Βουλή, είναι δυνατόν για τον άλλον υπουργό να είναι αρμόδια? Γιατί θέλουμε 10 κάλπες? Απαντήστε μου. Θέμα αρμοδιότητας λύνουμε. Τυπικό ζήτημα. Δεν μπαίνουμε στην ουσία. Δεν μπαίνουμε, όπως είπατε και εσείς, στη διερεύνηση των ενδείξεων επί των εγκλημάτων ή ενδείξεων ενοχής των εμπλεκομένων προσώπων. Για ποιο λόγο λοιπόν θέλουμε 10 κάλπες? Γιατί θέλουμε το βράδυ να λέμε τον αριθμό με τον οποίο ο καθένας δίθεν εξ αυτών αξιολογήθηκε και κρίθηκε ως ύποπτος τελέσος, ως ύποπτος ενοχής, για να παραπεθεί δίθεν στη δικαιοσύνη. Λοιπόν, νομίζω ότι έχει αποκαλυφθεί πραγματικά η μεθόδευση η οποία γίνεται και η σκοπιμότητα η οποία υπάρχει σε εσάς. Εμείς, ως μειοψηφία, όπως πάντα συνεννούσαμε στις συστάσεις τέτοιων επιτροπών, το πράξαμε για μια ακόμη φορά. Όλη η αντιπολίτευση, επαναλαμβάνω, όλη η αντιπολίτευση ζήτησε να έρθουν οι μάρτυρες και να παρουσιαστούν στη Βουλή. Ζήτησε να εξεταστούν στην Επιτροπή με όποιον τρόπο επιλεγεί για να προστατευτεί και η ανωνυμία τους ακόμα. Το αποδεχτήκαμε, δεν είπαμε να έρθουν κατά πρόσωπο. Δεν μπήκατε καν στη συζήτηση αυτή. Και το ζητούσε όλη η αντιπολίτευση, το επαναλαμβάνω. Τώρα έρχεστε εδώ, στη συνέχεια αυτής της μεθόδευσης, και λέτε στη δικαιοσύνη αυτό που η δικαιοσύνη πριν από 4 μήνες είπε σε εσάς. Εξετάστε την υπόθεση. Αρνηθήκατε να εξετάσετε την υπόθεση, αρνηθήκατε να φέρετε τους μάρτυρες ενώπιον της Επιτροπής, και αυτή τη στιγμή με εφευρήματα προσπαθείτε πραγματικά να διατηρήσετε και να συντηρήσετε αυτήν την ακραία περίπτωση εμπεγμού της δικαιοσύνης, αυτή την ακραία περίπτωση κατασυκοφάντησης ανθρώπων πολιτικών με συγκεκριμένο πολιτικό ρόλο, χωρίς να τους δίνετε την ουσιαστική δυνατότητα να υπερασπιστούν τον εαυτό τους. Νομίζω ότι στη σημερινή απόψινή το βράδυ ψηφοφορία, ένα να θυμούνται οι συνάδελφοι του ΣΥΡΙΖΑ, ότι ψηφίζουν οριστικά
τη μη ουσιαστική διερεύνηση αυτής της υπόθεσης. Γιατί φοβήθηκαν να διερευνήσουν ουσιαστικά αυτή την υπόθεση, γιατί τότε θα αποκαλύπτονταν και ποιοι ήταν οι ηθικοί αυτούργοι οι οποίοι την έζησαν. Ευχαριστώ πάρα πολύ.